12ωρος αγώνα στη Βουλγαρία με 62 ομάδες και teammate μου θα είναι ένας οδηγός της Φόρμουλα 1. Καλησπέρα, Giancarlo Fisichella εδώ. Καλησπέρα, GP89 εδώ. Σήμερα έχουμε έρθει για ένα 12ωρο αγώνα πάλι στη Βουλγαρία, στη Βράτσα. Οι παλιοί εδώ πέρα στο κανάλι δεν έχετε ξαναδεί αυτή την πίστα, αλλά σήμερα τρέχουμε μια πολύ special ομάδα. Teammate μου θα είναι ο Giancarlo Fisichella. Ο Fisichella έτρεχε στη Φόρμουλα 1 από το 1996 μέχρι και το 2009. Είχε μια δυνατή καριέρα συγκεντρώνοντας 19 podiums και 3 νίκες. Από την πρώτη σεζόν του κιόλας είχε δείξει δυναμική του τότε στη Μινάρντι και μετά από τη μεγάλη πορεία του στη Φόρμουλα 1 επικεντρώθηκε στους endurance αγώνες, όπου τρέχει ακόμη και σήμερα στα 52 του. Και σήμερα είναι εδώ στην Βουλγαρία σε έναν 12ωρο αγώνα και εγώ θα είμαι στην ομάδα του. Team Fisichella και θα είμαστε 5 οδηγοί. Εγώ, ο Giancarlo Fisichella, ο Naum Sopov, ένας Βούλγαρος influencer, ο γιος του Fisichella ο Christopher και η κόρη του η Καρολίνα. Και θέλω να πω και ένα τεράστιο ευχαριστώ στην Karting Events Bulgaria για την τεράστια αυτή την ευκαιρία σήμερα. Στην ουσία επιλέχθηκα μέσα από ένα διαγωνισμό και κέρδισα αυτή τη θέση. Αλλά παιδιά, μιλάμε για την καλύτερη διοργανώτρια αγώνων. Είναι top, αξίζουν και σας το προτείνω με κλειστά μάτια. Και σαν κλασικός αγώνας που τρέχω εγώ, βρέχει. Ξεκινάμε με μισή ώρα qualifying και θα μπει πρώτο ο Fisichella να κάνει 5 γύρους. Και στη συνέχεια θα μπω εγώ για να το τελειώσω. Θα μπει ο Fisichella γιατί δεν έχει κάνει καθόλου practice ακόμη. Ενώ τα παιδιά την προηγούμενη μέρα είχαν μπει στην πίστα και κάνανε κάποια sessions. Αλλά το qualifying θα είναι λίγο περίεργο και θα γίνει κάτι το οποίο δεν θα το περιμένει καμία ομάδα. Για αρχή, ο Fisichella μας άφησε όλους με το στόμα ανοιχτό. Μπήκε σε πίστα που δεν ήξερε, με βροχή, με όχημα που οδηγούσε για πρώτη φορά, έκανε 5 γύρους και έγραψε τον 20ο χρόνο μέσα σε 62 ομάδες. Πράγμα που είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό γιατί όλες οι ομάδες είχαν πολύ έμπειρους οδηγούς μέσα στη βροχή. Αλλά αυτό που δεν περιμέναμε καμία ομάδα είναι πως η πίστα μετά τον 5ο γύρο έγινε πιο αργή. Κι ας μην έβρεχε και χωρίς να έχει μπει λάσπη μέσα. Οπότε όλες οι ομάδες τελείωσαν το quali με τον καλύτερο χρόνο τους να είναι από τον 4ο ή τον 5ο γύρο. Οπότε τζάμπα γυρνούσαμε όλοι μέσα και τζάμπα κι εγώ θα πιέσω και θα έχω αυτήν τη φοβερή έξοδο. Τέλος το quali και θα υπάρχει μια μισή ώρα κενό από τώρα μέχρι και την έναρξη του αγώνα. Και όλα τα φώτα θα είναι πάνω στην ομάδα μας, στην Team Fisichella. Και εγώ θέλω να τους βάλω στο κλίμα όσο πιο γρήγορα γίνεται και τους εξηγώ και μια καλή στρατηγική που μπορούμε να κάνουμε τώρα στην αρχή του αγώνα. Και πάλι καλά λόγω της βροχής, ο αγώνας θα ξεκινήσει με rolling start και όχι με κλασικό Le Mans, οπότε θα είναι σίγουρα πιο ήρεμα τα πράγματα. Η λογική ποια θα ήταν? Θα ξεκινούσα εγώ τον αγώνα, με το που άνοιγα τα πίτα πρώτα 15 λεπτά θα πω κατευθείαν μέσα και θα αλλάξω μόνο το kart. Γίνεται να κάνουμε double stint ένας οδηγός. Και μετά από 15 λεπτά πάλι θα μπω μέσα για να συνεχίσει με ένα μεγάλο stint ο Fisichella. Οπότε στόχος με μένα δεν είναι να κάνω τώρα κάποια γρήγορη εκκίνηση να είμαι επιθετικός. Στόχος μου είναι να μείνω μέσα στην πίστα. Όχι μάχες, όχι τρέλες, όχι υπερβολές. Και είμαστε έτοιμοι για την εκκίνηση και το κάνω στο πιο σφιχτό σημείο της πίστας για ασφάλεια για να πηγαίνουμε με λίγα χιλιόμετρα και ξεκινάμε. Πράσινη σημαία λοιπόν. Τέρμα βρεγμένη πίστα. Είπαμε δεν θα κάνει υπερβολές, αλλά βλέπω ήδη ότι ο μπροστά μου πηγαίνει λίγο αργά και δεν θέλω να χάσουμε και πάρα πολύ χρόνο. Με την πρώτη ευκαιρία εδώ πέρα θα πάω στην εσωτερική, θα γατζωθώ από το κέρπ και θα κερδίσουμε μια θέση. Γενικά, παιδιά, σε αυτόν τον αγώνα έγινε κάτι πάρα πολύ περίεργο. Όποιοι είδαν το προηγούμενο μου βίντεο στη βροχή, θα είδατε ότι στο βρεγμένο γενικά παίρνουμε πάρα πολύ ανοιχτές γραμμές όταν οδηγάμε. Και αυτό είναι επειδή οδηγάμε με slick στη βροχή σε αυτούς τους αγώνες και θέλω να βγαίνουμε εκτός αγωνιστικής γραμμής και στην αγωνιστική γραμμή γλιστράει πάρα πολύ λόγω του λάστιχου που έχει μείνει κάτω και γίνεται σαν λάδι. Σε αυτή την περίπτωση όμως, εσωτερικά στην πίστα είχε πάρα πολύ grip και πιστεύουμε ότι οφείλεται στην καινούργια άσφαλτο που έχει η πίστα αυτή τη στιγμή. Αλλά πέρα από αυτό, είναι και τα κέρπ τέτοια όπου είναι πολύ ψηλά από την εσωτερική τους μεριά και άμα μπει και γατζωθείς μέσα τους, έχει πάρα πολύ grip και σε κρατάει μέσα. Αυτό τώρα το κάνει πιο δύσκολο για προσπέραση επειδή η γρήγορη πλευρά είναι πάντα στην εσωτερική, οπότε είναι λες και αμήνεσαι. Από την άλλη πλευρά όμως, κάνει αρκετά ασφαλή ας πούμε την οδήγηση γιατί δεν τρέχει στην άκρη της πίστας με κίνδυνο να βγεις εκτός. Τώρα είσαι μόνο μες στην εσωτερική. Αλλά άμα για κάποιο λόγο φύγεις εκτός εσωτερικής, το grip σε χαιρετάει. Σε αυτό το σημείο βλέπετε γίνεται μικρές μάχες, αλλά δεν το πιέζω ιδιαίτερα. Χάνω μια θέση, κερδίζω μια θέση. Είμαστε γενικά στο ίδιο σημείο όλη την ώρα. Αλλά δεν με πειράζει. Εγώ το μόνο που περιμένω τώρα είναι να μου κάνουν το call για να μπω στα pit. Και θέλω να το κρατήσω μέσα στην πίστα. Ωστόσο, να, τώρα θα με κοπανίσει λίγο ένας οδηγός, με βγάζει λίγο εκτός γραμμής, εξαφανίστε το grip. Δείτε πόσο έδαφος θα χάσω και πόσο πιο γρήγορα
γρήγορα θα φύγει αυτός. Ωστόσο δεν πτωούμαστε, μένουμε κολλημένοι στο στόχο μας και θα προσπαθήσουμε να υποφεληθούμε από ό,τι λάθη θα γίνουν μπροστά μας. Αλλά έχει πλάκα δείτε όταν πηγαίνουμε στην εσωτερική πόσο grip υπάρχει και πώς χατζώνεται το καρτ. Και αυτό μπορείς να το κάνεις σχεδόν σε κάθε στροφή. Και προσωπικά μου άρεσε. Γενικά είναι ένας διαφορετικός τρόπος οδήγησης που δεν έχουμε συνηθίσει. Αλλά φυσικά αυτό δεν θα κρατήσει και για πάντα. Το θέμα είναι να δεις πότε θα αρχίσει να αλλάζει πίστα, γιατί κάποια φάση αυτό το στυλ οδήγησης δεν θα είναι πια γρήγορο. Και η πρόβλεψη σήμερα λέει πως δεν θα βρέξει άλλο, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε από εδώ και πέρα η πίστα μόνο θα στεγνώνει. Και έτσι είναι ευκαιρία και για εμάς να ξεφορτωθούμε κάποια από τα pit stop που πρέπει να κάνουμε. Σήμερα τρέχουμε στην Gold κατηγορία και όχι στην Pro όπως έχω συνηθίσει. Και εδώ πέρα τώρα πρέπει να κάνουμε σήμερα 19 pit stops. Και το max stint θα είναι 1 ώρα. Οπότε έχουμε αρκετά pit για να κάψουμε. Και είναι πολύ καλή ευκαιρία να το κάνουμε τώρα που είναι βρεγμένη πίστα. Και με καλούν με το που ανοίξουν τα pit και έρχεται η ώρα για το πρώτο μας pit stop. Μπαίνω μέσα και τώρα θα αλλάξω μόνο το kart. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε μόνο στην Pro και στην Gold κατηγορία. Συνολικά είναι 3 οι κατηγορίες. Είναι η Pro, η Gold και η Silver. Τρέχουμε όλοι μαζί σε αυτόν τον αγώνα, όλοι με τα ίδια kart. Το μόνο που αλλάζει είναι ο αριθμός των pit stop που πρέπει να κάνουμε και η δυναμική των ομάδων. Μπαίνουμε τώρα για το δεύτερο stint. Τώρα αναγκαστικά θα πρέπει να κάτσω μέσα για 10 λεπτά, γιατί αυτό είναι το minimum που μπορείς να οδηγήσεις μέσα στην πίστα. Θυμίζω είναι maximum τα 60 λεπτά, minimum τα 10 λεπτά. Άρα δεν μπορούμε να μπούμε πιο νωρίς για pit. Και τώρα το μοτίβο θα είναι το ίδιο. Μπαίνω και θέλω απλά να κάνουμε ένα καθαρό αγώνα, χωρίς λάθη. Και τώρα που έχουμε μπει στα pit, έχουμε βγει σε ένα άλλο σημείο στην πίστα. Και εδώ πέρα έχω λίγο καθαρό χώρο μπροστά μου και τώρα θα μπορέσουμε να κατεβάσουμε και λίγο χρόνους, να βρούμε και λίγο ρυθμό, γιατί πριν ήταν λίγο πιο πιεσμένα τα πράγματα. Είπαμε θέλουμε να κάνουμε ένα χαλαρό αγώνα, αλλά αυτό δεν πάει να πει ότι θα πηγαίνουμε και αργά. Και δείτε γενικά τις γραμμές, είναι πάρα πολύ περίεργες. Ειδικά σε αυτή τη γρήγορη κανονικά δεξιά φορκέτα, δείτε πόσο μέσα πηγαίνουμε. Και όντως υπάρχει πάρα πολύ grip εκεί. Είναι το ίδιο grip στην ουσία με το εξωτερικό της στροφής, αλλά αν πας από το εξωτερικό της στροφής χάνεις πάρα πολύ χρόνο. Και πραγματικά πρώτη φορά οδηγάμε σε μια πίστα με τέτοια κατάσταση, όπου το grip είναι τόσο μέσα στην εσωτερική. Είναι πάρα πολύ περίεργο. Τελικά θα μείνω 16 λεπτά μέσα και δείτε πόσο γρήγορα αρχίζει να αλλάζει πίστα. Και ας έχει συννεφιά, φαίνεται πως στεγνώνει πολύ γρήγορα. Φαντάζομαι είναι και λόγω της καινούργιας ασφάλτου. Οπότε τα πράγματα αλλάζουν γύρω με το γύρο. Η πίστα γίνεται πολύ πιο γρήγορη, οι χρόνοι πέφτουν και γίνεται και αρκετά πιο τρίκι. Αυτό περιμένω τώρα είναι από το radio να μου πούνε πότε θα μπω στα pit. Και ανοίγει το radio και ακούω τη φωνή του Φυσικέλα να μου κάνει check. Εντάξει, παιδιά, αυτό είναι ένα πράγμα που δεν περίμενα ποτέ να ζήσω όταν ξεκινούσα αυτό το κανάλι. Να μου κάνει radio check ο Φυσικέλα και να περιμένω να μου πει πότε θα μπω στα pit. Okay. I can see you. You will sit in the first one. Did you get your weight? Yes. Leave like 226, 227 lift. Okay. Okay, go. I'll talk to you again in 5 minutes. Famous last words. Αφού είναι η επικοινωνία μας, από εδώ και πέρα τα έπαιξε, μάλλον πήρε νερό και μας χαιρέτησε. Οπότε δεν θα έχουμε καθόλου επικοινωνία μεταξύ των οδηγών που είναι μέσα. It's nice inside. It's nice? Ναι. You don't look very nice. Ώρα για το πρώτο seat του Φυσικέλα. Και τώρα είναι το πολύ δύσκολο σημείο όπου από βρεγμένη πίστα γίνεται στεγνή. Και εκτός ότι έχει αυτό τη δυσκολία του, θυμίζει ότι ο Φυσικέλα στην ουσία δεν έχει κάνει practice ακόμη και μπαίνει σε μια πίστα ενάντια οδηγούς που οδηγάνε αρκετή ώρα μέσα. Οπότε πρέπει γρήγορα να βρει ρυθμό. Και σίγουρα θα δει ότι οι ευγένειες δεν υπάρχουν ιδιαίτερα σε αυτούς τους αγώνες. Όλοι είναι σκληροί, ο καθένας έχει τη δική του μάχη. Και ειδικά εδώ πέρα με το φίλο με την κόκκινη στολή αριστερά του, οι μάχες θα γίνουν αρκετά ιδιαίτερες σε αυτόν τον πρώτο γύρο. Ο Φυσικέλα θα προσπαθήσει γρήγορα να ξαναπεράσει μπροστά του, αλλά μην νομίζω τώρα τον πέταξε εκτός ή κάτι. Παιδιά, δεν έχει grip η πίστα. Και άμα κάνεις περίεργη έξοδο, μπορεί απλά το kart να φεύγει και να μην σταματάει και να φαίνεται λες και πετάει κόσμο από εδώ και από εκεί. Στην αρχή θα είναι λίγο δύσκολο αυτό το stint του, αλλά στη συνέχεια θα βρει αρκετό ρυθμό. Γιατί εντάξει, παιδιά, ο Φυσικέλα είναι, εννοείται θα έβρισκε ρυθμό. Αλλά δυστυχώς δεν θα δούμε και πολλά. Αυτό γιατί είπα τους δικούς μου να βάλουν την κάμερα στο κράνος του και τα πήγανε τρομερά. Δεν ξέρω πόσο κατάφεραν και έλουσαν τόσο πολύ, αλλά παιδιά, από το πρώτο συν του Φυσικέλα δυστυχώς βλέπουμε αυτά. Αλλά μη μου στεναχωριέστε, στο επόμενο συν του θα έχουμε θανατερό board. Very good job. Yeah. Very good job. Oh, thank you. I lost a bit to learn The traffic. the line and the traffic. It's changing right now, right? It's changing a bit. But how long was the stint? Almost 40 minutes or 40 minutes, something like that. Are you good?
Στη συνέχεια μπήκε ο Νάου, τα πήγε πολύ καλά και στη συνέχεια μπαίνει ο Κρίστοφερ, ο γιος του Φυσικέλα. Είχε τρελά δυνατό mentality, μπήκε τρελαμένος μέσα και θα έχει μια εντυπωσιακή είσοδο στην πίστα. Του έδωσε και κατάλαβε στην πρώτη στροφή και πάλι καλά δεν θα επαναληφθεί αυτό. Τα παιδιά του Φυσικέλα δεν είναι τόσο ενεργά με τα motorsport, αλλά κάνουν kart. Και φαίνεται πως υπάρχει στο αίμα τους από τον τρόπο που χειρίζονται το όχημα. Ο Chris στην αρχή θα δυσκολευτεί και είναι λογικό. Έχει μπει σε μια πίστα που κάθε γύρο σιγά σιγά αλλάζει και θα πρέπει να μάθει ένα στυλ οδήγηση το οποίο δεν έχει συνηθίσει. Αλλά το καλό είναι ότι 20 λεπτά μέσα στο στυλ του θα βγει ήλιος και η πίστα θα σε γνώσει πάρα πολύ απότομα και τώρα τα πράγματα γίνονται πιο άνετα οδηγικά. Τώρα πηγαίνουμε σε καθαρά dry γραμμές. Στη συνέχεια μετά θα μπει η Καρολίνα, η κόρη του Φυσικέλα, αλλά δυστυχώς δεν έχω board από αυτήν και δυστυχώς δεν τα πήγε και πολύ καλά. Την πέραξαν αρκετές φορές εκτός πίστας και χάσαμε πάρα πολύ χρόνο. Οπότε τα πράγματα δεν πήγαιναν πολύ καλά. Έχουμε χάσει απότομα αρκετούς γύρους και έχουμε πέσει εκτός δεκάδας στην gold κατηγορία. Και σειρά τώρα έχω πάλι εγώ. Μπαίνουμε στην πίστα και τώρα είναι σχεδόν όσο γρήγορη είναι και όταν είναι στεγνή. Μπαίνω τώρα και πάντα παιδιά χρειάζονται 2-3 γύροι μέχρι να μπω σε ρυθμό, αλλά δυσκολεύομαι λίγο. Τώρα που θα μπω σε κάθε στροφή σχεδόν θα με περνάει και κάποιος. Και ναι, μεν ξέρω ότι χρειάζομαι τον χρόνο μου όπως πάντα. Όλοι χρειαζόμαστε λίγο χρόνο στην αρχή, αλλά η ψυχολογία μου λίγο πέφτει. Θέλει λίγη υπομονή στην αρχή και το βασικό είναι να έχεις καθαρό μυαλό πάνω απ' όλα. Το κακό είναι όμως ότι βλέπω ότι αρχίζουν και μου ανοίγουν και λίγο στην ευθεία, οπότε αρχίζουν να διψηλιάζομαι ότι έχω λίγο πιο αδύναμο μοτέρ. Αλλά μπορώ να κάνω κάτι τώρα? Όχι, τίποτα απολύτως. Δεν έχουμε ενδοεπικοινωνία, οπότε δεν μπορώ να ενημερώσω κάπως στην ομάδα μου ότι υπάρχει ένα θέμα. Κανονικά θα είχαμε κάνει ένα call και μόλις έκλεινα το υποχρεωτικό μου δεκάλεπτο θα έμπαινα μέσα στα πίτια να αλλάξουμε το kart. Αλλά τώρα δεν θα γίνει κάτι τέτοιο. Και δυστυχώς αρχίζουμε και χάνουμε έδαφος. Και έχει σχηματιστεί ένα ατελείωτο τρενάκι πίσω μου και θα με ρουφάνε ο ένας πίσω από τον άλλο. Ωστόσο, εντάξει, δεν θέλω να το ρίχνω όλο στο kart. Το kart ήταν ένα κλικ πιο αργό, αλλά και η οδήγησή μου δεν ήταν τόσο καλή. Ήμουνα λίγο αποσυντονισμένος γιατί σε αυτόν τον αγώνα έπεσαν όλα πάνω μου. Δηλαδή, πέρα από το οδηγικό θέμα, είχα έξω να οργανώσω όλη την ομάδα, όλη τη στρατηγική και θα πω ψέματα, είχα αρχίσει λίγο να κουράζομαι ψυχικά. Γιατί όλη μέρα έτρεχα από εδώ και από εκεί. Δηλαδή, εδώ πέρα δεν είχαμε φτάσει ούτε στη μέση του αγώνα και στο κινητό μου έγραφε ότι είχα κάνει ήδη 10.000 βήματα και οριακά είχα φύγει από τη τέντα μας. Δεν σταματούσα όλη η μέρα να κάνω κάτι. Παρ' όλα αυτά, το stint δεν πήγε τόσο άσχημα. Δεν ήταν καλό, αλλά δεν ήταν και κακό ή καταστροφικό. Αν και πάλι προσωπικά να το πω, ήταν απολαυστικό. Γιατί ήμουνα μέσα στα τρενάκια, υπήρχαν πολλές μάχες, είχε χαβαλέ. Αλλά σε γενικές γραμμές, όταν δεν έχεις πολύ καλό ρυθμό, φυσικά δεν μπορείς να το θεωρήσεις ότι είναι και ένα καλό stint. Αλλά δεν θέλω να σε κρατήσω παραπάνω σε αυτό το stint, γιατί ακολουθεί ένα ακόμη δικό μου και ένα του Φυσικέλα, που είναι παιδιά και τα δύο φωτιά. Αυτό τώρα είναι το δεύτερο stint του Φυσικέλα και στην ουσία είναι το πρώτο που θα μπει σε καθαρή και στεγνή πίστα. Θυμίζω πως δεν έχει κάνει πράκτηση την προηγούμενη μέρα και τώρα θα μπει και με Racebox. Είναι αυτή η συσκευή που βλέπετε στο τιμόνι. Και εγώ χρησιμοποιώ Racebox, απλά εγώ έχω το Racebox Mini και βοηθάει πάρα πολύ γιατί βλέπεις και τους χρόνους όσο τρέχεις. Μπορείς να βλέπεις το Delta, να βλέπεις σε ποιο γύρο είσαι και πάρα πολλά ακόμη stats και μετά το stint μπορείς να δεις και λίγη τηλεμετρία. Αν σας ενδιαφέρει, στην περιγραφή θα βάλω το site και με τον κωδικό George15 μπορεί να πάρετε 15% έκπτωση. Και όλοι μας έξω έχουμε πολύ μεγάλη απορία να δούμε πώς θα τα πάει. Στον πρώτο γύρο τώρα τον βλέπουμε είναι αρκετά συγκρατημένος και βλέπω ότι κάνει κάτι απότομη σκηνή στο τιμόνι. Είναι λες και φαίνεται πως θέλει να δει πού είναι το grip μέσα στην πίστα. Και εκεί που είναι ήρεμος και ωραίος, στο δεύτερο γύρο από το πουθενά βγαίνει αυτός ο killer. Αυτή η βουτιά ήταν πραγματικά θανατέρη και τώρα αρχίζει και κατεβάζει χρόνους. Στην αρχή τώρα που μπήκε γυρνάει στο 54 ακριβώς. Η πιο γρήγορη χρόνη αυτή τη στιγμή είναι στο 53, είναι δηλαδή ένα δεύτερο off. Αλλά μόλις μπήκε, οπότε σίγουρα θα κατεβάσει χρόνους. Σωστά, σωστά. Και έτσι θα γίνει. Λίγο μετά θα αρχίσει να γυρνάει στο 53-8. Λίγο αργότερα στο 53-7. Και όποιον έφτανε ήταν λες και ήταν θύραμα. Και συνεχίζει να ρίχνει χρόνους. Και παιδιά οδηγάει σαν ρομπότ. Κάθε γύρο είναι λες και ξεκλειδώνει και κάτι. Και όποιον βρίσκει μπροστά του τον περνάει χωρίς πολλά. Με βουτιές και χρόνοι συνεχίζουν να πέφτουν. Παιδιά, εντάξει, περιμέναμε φυσικά όλοι μας πως θα είναι γρήγορος. Δεν το συζητάμε αυτό. Ήταν πολλά χρόνια οδηγός Φόρμουλα 1 και η εμπειρία του είναι τρομερή. Μιλάμε για έναν οδηγό που ήταν πραγματικά στην κορυφή του κόσμου για πολλά χρόνια.
Αλλά έχουμε ξαναδεί έμπειρους οδηγούς να έρχονται και να μην βρίσκουν τόσο γρήγορα ρυθμό. Γιατί παρόλο που είναι rental και είναι αργά σχετικά kart, ο ανταγωνισμός, ειδικά εδώ στη Βουλγαρία, δεν πάει να είναι σε τρελά υψηλό επίπεδο. Λίγο παρακάτω όμως που θα φάει μια διπλή προσπέραση, έγινε κάτι που μου άρεσε πολύ. Μέχρι αυτό το σημείο είχε κατεβάσει χρόνους στο 53 και 3. Αλλά με το που τον περάσουν αυτοί και θα δει κατευθείαν τους πιο γρήγορους οδηγούς μπροστά του, θα ξεκλειδώσει κάτι ακόμη. Φαντάζομαι πως είδε κάτι διαφορετικό και αρχίζει και το προσαρμόζει πάλι στην οδήγησή του. Και χρόνο του θα πέσουν κι άλλο. Από το 53 και 300 θα πάει στο 53 και 200. Θα πάει στο 53 και 100. Μέχρι που θα πάει στο 53 ξερό. Και αυτή τη στιγμή θα είναι στους top 3 πιο γρήγορους οδηγούς στην πίστα. Και θερίζει μέσα ο Φυσικέλα, παιδιά, θερίζει. Το να έρθει κάποιος και να γυρνάει έτσι δεν είναι καθόλου εύκολη υπόθεση. Και αυτό είναι που το κάνει τρομερό. Και φυσικά μας έδωσε όλους να καταλάβουμε τι πάει να πει οδηγός Φόρμουλα 1. Όσο περνάει η ώρα, οι χρόνοι του δεν σταματάνε να πέφτουν. Και αυτό που μου αρέσει είναι ότι φαίνεται το πόσο επιθετικός για αρχή είναι στην πίστα και πόσο προσαρμόζει την οδήγησή του. Όσο περνάει η ώρα, γίνεται πιο smooth με το τιμόνι, όσο πάει κάνει δηλαδή πιο μικρές κινήσεις. Προσαρμόζεται κατευθείαν πάνω στο όχημα. Και ίσως εδώ είμαστε και λίγο άτυχοι γιατί δεν είχε και πολύ traffic μπροστά του σε αυτό το σημείο. Γιατί θα ήθελα πολύ να τον δω αφηνιασμένα έτσι όπως πηγαίνει να περνάει ανάμεσα από πιο αργούς οδηγούς. Νομίζω θα ήταν φοβερό θέαμα. Αλλά εντάξει, μην γινόμαστε και άπλιστοι. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε on board του Φυσικέλα να οδηγάει σε 12ωρο rental αγώνα. Αυτό και από μόνο το ακούγεται ακραίο. Και θα συνεχίσει έτσι μέχρι το τέλος του stint του που θα έχει διάρκεια 50 λεπτά. Ήθελε να κάνει 40 λεπτά κανονικά, αλλά έτσι όπως πήγαινε τάπα, είπα να τον αφήσω ένα δεκάλεπτο παραπάνω μέσα. Αφού εγώ ήμουν ο strategist, έκανα ό,τι ήθελα. Great. Yeah, it was consistent. Yeah, insanely consistent. Yeah. It was crazy. It's like you're an F1 driver or something. Και έτσι θα φτάσουμε στη μέση του αγώνα. Είναι μέσα ο Κρίστοφερ και θα γίνει η αλλαγή της φοράς της πίστας. Όπως έχετε δει και σε άλλα βίντεο μου, πολλές φορές σε αυτούς τους μεγάλους αγώνες, ακριβώς στη μέση αλλάζουν τη φορά και έτσι είναι σαν να τρέχουμε σε δύο πίστες μέσα σε έναν αγώνα. Αλλά παιδιά, ο αγώνας γενικά δεν πηγαίνει πολύ καλά. Είχαμε αρκετές ατυχίες και θα χάσουμε πάρα πολύ χρόνο. Έχουμε φάει και μία ποινή ενός γύρου, οπότε ο αγώνας μας έχει τώρα πια τελειώσει. Αλλά εγώ θέλω κάτι, γιατί με τρώει κάτι μέσα μου. Θέλω να κάνω ένα πολύ καλό stint. Μέχρι τώρα έκανε στην ουσία ένα stint και δεν πήγε καλά. Σίγουρα το κάρτ μου δεν τραβούσε τόσο, αλλά και η οδήγησή μου θα μπορούσε να ήταν καλύτερη. Do you need any help? Do you need any help? I'm okay. I'm okay. Οπότε αυτό το stint τώρα είναι για μένα. Και με τι στόχο? Ο Φυσικέλα έχει κάνει τον ταχύτερο γύρο για την ομάδα μας με χρόνο 53 και 012. Και θέλω να το πάρω. Θέλω σήμερα να χτυπήσω εγώ τον ταχύτερο γύρο για την ομάδα μου. Έχω να αποδείξω κάτι σε κάποιον? Όχι. Αν το καταφέρω, πάει να πει ότι είμαι καλύτερος οδηγός από τον Φυσικέλα? Εννοείται πως όχι. Αλλά κάθε φορά θέλω ένα στόχο να μπαίνω στην πίστα. Και τώρα ο στόχος μου είναι αυτός. Να κάνω ένα τούμπανο stint. Μπαίνω και βλέπω πως λίγο πίσω μου είναι ο Βάνκοφ. Κατά τη γνώμη μου, μάλλον ο πιο γρήγορος Βούλγαρος οδηγός αυτή τη στιγμή. Και όταν με φτάσει, θα τον αφήσω να με περάσει. Έχουμε ξαναπεί πως δεν υπάρχει λόγος για άσκοπες μάχες σε αυτούς τους αγώνες, αλλά ο συγκεκριμένος οδηγός είναι ένα πολύ καλό benchmark για να έχω μέσα στην πίστα για να ξέρω πώς είναι ο ρυθμός μου. Άμα μου φύγει απότομα, τότε τα πράγματα δεν είναι καλά. Άμα μετά από μερικούς γύρους που θα βρω ρυθμό η απόστασή μας μείνει σταθερή, πάει να πει ότι πηγαίνουμε καλά. Από το δεύτερο γύρο βλέπω χρόνο 53 και 8. Καλή αρχή. Έχουμε και καθαρό χώρο μπροστά μας, οπότε πάμε να βρούμε ρυθμό. Νιώθω αυτοπεποίθηση τώρα και ειδικά στο ανάποδο layout νιώθω πολύ δυνατός. Νιώθω πως μου ταιριάζει καλύτερα οδηγικά και ειδικά η πρώτη στροφή. Δεν υπάρχει ρε. Μπαίνεις με full gas για το βουτάς μέσα στην πρώτη δεξιά με trail braking. Δεν ξέρω αν σας περνάει το feeling από το βίντεο, αλλά από κοντά είναι τρομερή στροφή. Αχ, πόσο μου έχουν λείψει ρε αυτοί οι αγώνες. Αυτοί οι τρελοί αγώνες με τις ατελείωτες ομάδες. Δεν θα το κρύψω, παιδιά. Τους ζηλεύω τους Βούλγαρους αυτό το θέμα. Αυτό που έχουν στήσει εδώ είναι τρομερό. Και τόσα χρόνια μετά και το επίπεδο των οδηγών τους αλλά και των αγώνων έχουν φτάσει σε πολύ ψηλό επίπεδο. Και μακάρι και μια μέρα και στην Ελλάδα μας να φτάσουμε κάπου εκεί. Κινήσεις γίνονται, ειδικά τα τελευταία χρόνια, αλλά φυσικά είναι πολύ νωρίς ακόμη, γιατί με το ζόρι βλέπεις ότι μαζεύονται λίγο πάνω από 10 ομάδες στους endurance αγώνες μας και πραγματικά θέλω πολύ να το δω να αλλάζει όλο αυτό. Και πιστεύω πως θα γίνει, γιατί αξίζει. Είναι πραγματικά ο μόνος οικονομικός τρόπος για να ζήσουμε κι εμείς οι απλοί θνητοί λίγο motorsport. Γενικά, μεγάλη συζήτηση αυτή, όχι για τώρα όμως. Τώρα έχουμε ένα stint που πηγαίνει από το καλό στο καλύτερο και εγώ έχω γίνει ένα με το kart τώρα πια και με προσπεράσεις οι χρόνοι μου παραμένουν χαμηλοί. Και θυμάσαι τον Βούλγαρο οδηγό, τον Βάνκοφ που σας είπα λίγο πριν, τον βλέπω ένα ακόμη λίγο μπροστά μου. Άρα αυτή τη στιγμή πηγαίνουμε πολύ καλά. Ο ρυθμός είναι πολύ δυνατός και πάμε. Και νιώθω ότι τον στόχο μου θα τον πετύχω. Προσπαθώ να περνάω κόσμο με τέτοιο τρόπο ώστε να μην χάνω αρκετό χρόνο.
χρόνο. Εμένα η στρατηγική μου είναι να περιμένω το κατάλληλο σημείο και να μην χώνομαι με το παραμικρό. Γιατί εδώ έτσι κι αλλιώς και οι πιο αργοί οδηγοί μπορεί να είναι 4, 5, 6 δέκατα πιο αργοί από μένα. Πολύ σπάνια είναι πολύ αργοί κάποιοι οδηγοί μέσα. Οπότε για να μείνω 2-3 στροφές πίσω από κάποιον δεν θα μου κοστίσει και κάτι ιδιαίτερο. Ενώ κάνοντας μια ρίσκη βουτιά από πολύ μακριά μπορεί να μου κοστίσει 5 δέκατα μέσα σε μια στροφή. Για μένα τώρα αυτό δουλεύει, αλλά φυσικά ο καθένας έχει το δικό του οδηγικό στυλ. Και αυτό το στυλ, παιδιά, πάει όπως το ήθελα. Οι χρόνοι πέφτουν και πέφτουν και είμαι πολύ κοντά, είμαι πάρα πολύ κοντά. Το Racebox μου όμως άρχισε να γράφει ότι να είναι. Έπρεπε να το κάνω ένα reset πριν μπω μέσα. Ξέχασα να το κάνω και μου δείχνει λίγο ό,τι να είναι χρόνους. Οπότε θα το κλείσω και θα συνεχίσω. Τώρα δεν ξέρω άλλο τι χρόνους κάνω, αλλά νιώθω ότι πηγαίνει καλά, πάρα πολύ καλά. Και τι χρόνο θα κάνω? 52 και 980. Χτύψα δηλαδή το χρόνο του Φυσικέλα. Και τέλος του stint. Και πείτε με fanboy, πείτε με ό,τι θέλετε, αλλά το ότι μου είπε μπράβο Φυσκέλα μου έδωσε ένα τεράστιο χαμόγελο. Τώρα είναι η σειρά του να μπει μέσα, αλλά δεν θα έχουμε άλλον board δικό του. Αλλά παιδιά, έτσι κι αλλιώς από εδώ και πέρα ο αγώνας δεν πήγε καθόλου καλά. I did 52. Really? 52, Oh, why? So I cannot say that I've been a Formula 1 driver. You did it. Yeah, you did it. Και θα έρθει η ώρα να μπω να τελειώσω αυτόν τον 12ωρο αγώνα. Σίγουρα πολλοί θα περιμέναν ότι θα πηγαίναμε για μια νίκη, για ένα πόντιουμ ή κάτι, αλλά το αποτέλεσμα δεν ήρθε. Είχαμε πολλά stint που μας κόστησαν πάρα πολύ χρόνο, είχαμε και 6 γύρους σπίνι, οπότε πήραμε μια πολύ χαμηλή θέση, αλλά προσωπικά δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Έτσι κι αλλιώς σήμερα τρέχαμε καθαρά for fun. Και εμένα με γέμιζε απίστευτα το ότι ήμουν δίπλα σε ένα τόσο μεγάλο όνομα της Φόρμουλα 1. Και ο Φυσκέλα όλη μέρα ήταν ήρεμος, πάντα πρόσχαρος να βγει μια φωτογραφία και να μιλήσει με κόσμο, και πραγματικά όταν έβαζε το κράνος και μπαινε στην πίστα ήταν καθαρός εκτελεστής. Και για μένα φυσικά για πάντα θα είναι μια αξέχαστη εμπειρία. Και τα λέμε στην πίστα!